Το τζάμπα πέθανε. Δεν θα παίρνουν 600 με 800 ευρώ επίδομα οργάνωσης γραφείου οι βουλευτές. Όχι αυτό. Δεν θα παίρνουν το επίδομα μεταφοράς 300 με 650 ευρώ οι βουλευτές. Ούτε αυτό. Δεν θα παίρνουν τα 900 ευρώ ταχυδρομικά τέλη οι βουλευτές. Ούτε αυτό. Δεν θα αποζημιώνονται για τις συμμετοχές του σε επιτροπές. Ούτε αυτό. Ποιο τζάμπα πέθανε? Το τζάμπα πέθανε, είπε η βουλεύτρια της Νέας Δημοκρατίας, κυρία Αλεξοπούλου. Αυτές λοιπόν ήταν οι πρώτες λέξεις που της ήρθαν στο μυαλό όταν στην εκπομπή το θέμα ήταν θα τα βγάζουν πέρα οι δάσκαλοι οι οποίοι πάνε να εργαστούν σε απομακρυσμένες περιοχές και νησιά. Ένας άνθρωπος ο οποίος μάλλον δεν έχει ιδέα τι σημαίνει να σου τελειώνει πρώτο μισθός και μετά να τελειώνει ο μήνας. Όταν ένας εκπαιδευτικός δίνει τον μισό και παραπάνω από το μισθό του για στέγαση σε νησί και να κάνει τη δουλειά που το ανέθεσε το κράτος να κάνει, και η απάντηση που παίρνει είναι έτσι είναι αγορά, τι να κάνουμε, σε λαβή, το τζάμπα πέθανε. Δεν μιλάμε βασικά για πολιτική, μιλάμε για μια ηθική παραίτηση. Γιατί ξέρεις ποιος λέει το τζάμπα πέθανε? Αυτός που δεν χρειάστηκε ποτέ το τζάμπα. Δεν χρειάστηκε ποτέ να διαλέξει ανάμεσα σε ενίκιο ή θέρμανση να πληρώσω. Δεν χρειάστηκε ποτέ να μετρήσει κέρματα για να βγει το σούπερ μάρκετ. Δεν χρειάστηκε να πει ποτέ δεν βγαίνω, οριακά ζω, επιβιώνω. Η ατάκα αυτή από την κυρία Αλεξοπούλου δεν είναι κοινική, είναι τέρμα αλαζονική. Είναι η φωνή ενός πολιτικού συστήματος που κοιτά την κοινωνία αφιψηλού και λέει προσαρμόσου ή εξαφανίσου. Δεν είναι ότι το τζάμπα πέθανε. Πέθανε η ντροπή, η αξιοπρέπεια και το ήθος να λες δημόσια τέτοια πράγματα. Προφανώς αυτοί που σκέφτονται με αυτόν τον τρόπο δεν στέλνουν τα παιδιά τους στα δημόσια σχολεία. Ζουν σε έναν δικό τους κόσμο γεμάτο πλεονεκτήματα. Θεωρούν ότι η πραγματικότητα των πολλών είναι αστεία. Κάθε δάσκαλος που προσπαθεί να τα βγάλει πέρα με τα 800-900 ευρώ μισθό και τα 400 ευρώ ενίκιο είναι η απόδειξη ότι υπάρχει κάτι πιο ισχυρό από την αλαζονία και τον κινησμό των πολιτικών. Η αφοσίωση, η αρετή, η ενσυναίσθηση και η αλληλεγγύη. Και αυτά χτίζουν μια υγιή κοινωνία. Ο πολιτικός δεν είμαι. Αλλά σε μια τέτοια συζήτηση θα περίμενα από έναν εκπρόσωπο της πολιτείας να δείξει έστω μια κατανόηση της δυσκολίας, να δώσει κάποιες προτάσεις και να προσπαθήσει να μιλήσει για κάποια στρατηγική για τη μείωση του κόστους της στέγασης. Για άλλη μια φορά μας δείχνουν οι πολιτικοί ότι δεν έχουν καμία επαφή με την πραγματικότητα. Αυτά από την επίσημη χώρα της παράνοιας. Θα κλείσω λέγοντας μπρος στους πολιτικούς: γίνετε καλύτεροι άνθρωποι με συναίσθηση, κάντε καλύτερα τη δουλειά σας και δουλέψτε για το καλύτερο της χώρας. Όχι μόνο για το προσωπικό σας συμφέρον. Just saying, έτσι. Μέχρι την επόμενη κοινική αλαζονική ατάκα πολιτικού.